Είμαι ο Χρήστος. Βρισκόμαστε στο σπίτι του Στέφανου Καρτάλη, στο οποίο διαμένω κι εγώ. Και στον κρεμό να μου πει να πέσω, κυρία Αντιγόνη, θα πέσω. Πρέπει να σας πω ότι ο κόσμος με ξέρει συνήθως σαν Χρήστο. Έτσι με έχει μάθει. Στα επόμενα επεισόδια θα μάθουμε και το επίθετό μου. Ο κόσμος όταν με βλέπει στον δρόμο συνήθως μου κάνουν διάφορες ερωτήσεις του στυλ τι γίνεται με την Τέζη, αν θα είμαστε μαζί, αν δεν θα είμαστε μαζί, ότι ταιριάζουμε, τέτοια συνήθως σχόλια. Ο Χρήστος στην ουσία δεν είναι κακός, το έχω ξαναπεί αυτό. Αν και εμένα μου αρέσουν οι ρόλοι του κακού, γιατί είναι πάρα πολύ γοητευτικοί ρόλοι. Και στις γυναίκες αρέσει ο κακός άντρας, είναι σεξουαλικός που λέμε. Δεν έχω κοινά στοιχεία με τον Χρήστο, ή μάλλον υπάρχει ένα κοινό στοιχείο. Είναι ο συναισθηματισμός. Είμαι συναισθηματικός άνθρωπος και αυτό το βλέπουμε και στον Χρήστο.